Κατά τη διάρκεια της συμμετοχής μου στον πανελλήνιο διαγωνισμό του πλαισίου, ασχολήθηκα με το συγκεκριμένο project μηχανικής. Η ιδέα προέκυψε από την ανάγκη να προσφέρει τεχνολογία στον άνθρωπο, δηλαδή να εξετάσουμε πώς μέσα από την ψηφιακή τεχνολογία μπορεί να ωφεληθεί ο άνθρωπος. Δημιουργήσαμε λοιπόν ένα προσθετικό χέρι βασιζόμενο σε πλατφόρμα ανοιχτού λογισμικού. Η μηχανική της κατασκευής βασίζεται στη μηχανική του ανθρώπινου χεριού. Η κατασκευή περιέχει νήματα, κινητήρες και μια συσκευή καταγραφής φωνητικών εντολών. Οι φωνητικές εντολές χρησιμοποιούνται για να εξασφαλιστεί η πλήρης ελευθερία του χρήστη. Πρόκειται για μια εναλλακτική οικονομική λύση προσβάσιμη σε όλους τους ανθρώπους ανεξαρτήτου οικονομικής κατάστασης. Είναι κατά μεγάλο μέρος φτιαγμένο από τρισδιάστατο εκτυπωτή. Τελικά, η δουλειά μας διακρίθηκε και το βραβείο ήταν ένα ταξίδι στο ΣΕΡΝ, στην Ελβετία, όπου ζήσαμε μοναδικές εμπειρίες.